Καλησπέρα παιδιά, σήμερα θα παίξουμε survival games και είμαστε έτοιμοι στο livebot server του survival games να παίξουμε μαζί με τους υπόλοιπους παίκτες. Τι θα λέγατε να ξεκινήσουμε σε λίγο? Ωραία, λοιπόν, δεν μπορεί, δεν είναι αλήθεια αυτό. Μείνε μακριά μου. Γεια σου Ντόν, τι κάνεις? Έλα πάμε. Πώς το περίμενα. Σίγουρα. Λέω, αποκλείεται να μην ήταν και ένας Dante DM fan εδώ πέρα. Πού τέτοια τύχη. Άρχισαμε. Λοιπόν, ωραία. Αντώνη, που είσαι? Τα καλά. Αντώνη. Όπα, sorry. Λοιπόν, πάμε. Αντώνη, δεν σε ακούω. Μισό, παιδιά. Ναι, ωραία. Κάτσε ρε. Όχι. Αχ. Έτσι, νουμπάκια, έτσι τρέξτε. Τι θες ρε? Αντώνη, γαμίσου. Λοιπόν, θα κάτσουμε να περιμένουμε αυτά τα νουμπάκια. Όχι, με δείτε εδώ ρε νηστέ άντρε. Τώρα θα πάρω τύξη για τον Αντώνη ρε. Για τον Αντώνη ρε. Και ο Αντώνης με εγκατέλειψε έτσι στην άκακη τύχη μου, την άκακη τύχη μου. Αυτό δεν είναι τόσο άκακος όμως. Ναι, yes, τέλος όταν πέφτει. Καλώς τα μας. Καλώς τα κι αν αργήσαν. Λοιπόν, αυτός παίζει να είναι ένας πολύ καλός γύρος. Με τα μισά πράγματα είναι του Αντώνη. Αλλά whatever. Λοιπόν, πάρτα. Όχι, περίμενα εγώ τι φορά. Περίμενα. Ναι, όπα. Ναι.
Πω, μιλάμε, Αντώνη, τι επικός γύρος ήταν αυτός, ρε. Όχι, ρε, ακόμα μέσα είμαι. Και έχω του κόσμου τα πράγματα. Έχω και αυγό. Εσύ φεύγεις από τη βίντεο κλίση. Ρε, δεν μπορώ να σ' ακούω. Δεν μπορώ να σ' ακούω. Α, ωραία, φαίνεται στυλ. Πω, τα τσες το κανάλι. Όχι, ρε φίλε. Λοιπόν, παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Αν σας άρεσε, κάντε ένα like, ένα subscribe, ένα share. Και στην περίπτωση που δεν έχετε τσεκάρει το κανάλι του Blue Gamer, το link θα είναι στο description. Παίζει να είναι στο description, αλλά θα είναι και στο κανάλι μου, στους φίλους και στους γνωστούς. Για όσους δεν βρίσκουν περιεχόμενο στα Alex Games, είναι γιατί ο φίλος δυστυχώς διέγραψε το κανάλι του. Οπότε, παιδιά, τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Bye. Τρέχα γρήγορα, κάνε ένα like, ένα share και ένα subscribe στο κανάλι μας. Και για περισσότερες πληροφορίες ακολούθησέ μας στο Google+. So let's say bye!